Θυμάστε το βίντεο αρκετό καιρό πριν, όπου είδαμε ένα top 10 με τους καλύτερους ήρωες του Amalgam σύμπαντος, από το επικό crossover ανάμεσα στην DC και τη Marvel, σε ένα επίσης επικό crossover αφιέρωμα ανάμεσα στο Heroes for a Day και το Nerd Pop. Αν δεν το θυμάστε ή αν θέλετε να το ξαναθυμηθείτε, κάντε κλικ και περιμένω να επιστρέψετε. Είστε εδώ? Τέλεια. Γιατί ο τίτλος του βίντεο που παρακολουθείτε δεν είναι clickbait. Με αφορμή το top 10 της Amalgam, ο καλλιτέχνης και φίλος Παύλος Κυζηρίδης και εγώ βάλαμε τα κεφάλια μας κάτω και σκεφτήκαμε πώς θα ήταν ενώσεις ηρώων της Marvel και της DC, αλλά με ένα δικό μας mix and match. Αρχικά ήταν μια διασκεδαστική ιδέα για χαλαρό nerdgasm, αλλά αυτό που ξεκίνησε ως challenge με ιδέες για doodling έγινε μια πιο δυναμική προσέγγιση. Δημιουργήσαμε κανονικούς ήρωες, με τον Παύλο να επιστρατεύει το ταλέντο του και να δημιουργεί καταπληκτικά σχέδια, συνδυάζοντας κάποια από τα εμβληματικά χαρακτηριστικά του κάθε ξεχωριστού ήρωα σε ένα φοβερό αποτέλεσμα. Σε κάποια σχέδια έπαιξα κι εγώ με λεπτομέρειες και χρώματα, ενώ κάποια άλλα ήταν τόσο άρτια που θεώρησα η αεροσυλία να τα πειράξω. Και φυσικά ο κάθε χαρακτήρας έχει και το δικό του backstory, το οποίο συνδυάζει ιδέες και γεγονότα από τις ιστορίες των ηρώων που χρησιμοποιήθηκαν για τη δημιουργία του. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Πρώτος έρχεται ο Τόνι Κέντ. Αν το όνομα σας ακούγεται γνώριμο, είναι γιατί είναι συνδυασμός του Τόνι Σταρκ και του Κλάρκ Κέντ. Ήταν η πρώτη ιδέα που είχαμε με τον Παύλο να ενώσουμε τον Σούπερμαν και τον Iron Man, κυρίως επειδή είναι δύο ήρωες που μας αρέσουν πολύ και επειδή η ένωσή τους θα ήταν κάπως παράδοξη και πρωτότυπη, αφού οι original χαρακτήρες δεν έχουν και τόσα κοινά. Ωστόσο, χάρη στο ταλέντο του καλλιτέχνη, το τελικό αποτέλεσμα έδεσε πολύ πετυχημένα. Εδώ έπαιξα κι εγώ λίγο με τις λεπτομέρειες, όπως το να μακρύνω την κάπα και να δοκιμάσω να αλλάζω τα χρώματα σε κάποια σημεία, και ομολογώ ότι ήταν από τα πιο διασκεδαστικά πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου. Η διατήρηση της πανοπλίας είναι οφθαλμοφανής με τη χρήση των πρωτευόντων χρωμάτων για μια πιο αρχετυπική ηρωική απεικόνηση. Και εννοείται, όχι σόβρακο πάνω από το παντελόνι. Ναι, δεν θα σταματήσω ποτέ. Έτσι, σας παρουσιάζουμε τον ιδιοφυή δισεκατομμυρίουχο εφευρέτη που κρυφά είναι εξωγήινος από τον κατεστραμμένο πλανήτη Κρύπτον και σώζει τον κόσμο ως υπερήρωας, προσπαθώντας να ισορροπήσει αυτή την πλευρά της ζωής του με το ρόλο του ως πατέρας και οικογενειάρχης. Ιδού ο Supreme. Ο επόμενος συνδυασμός ήταν εύκολος στην επιλογή. Και οι δύο ήρωες που χρησιμοποιήθηκαν είναι νίντζα, αρέσκονται στο να περνούν τα βράδια τους εποπτεύοντας τις πόλεις τους από κορυφές ψηλών κτηρίων και φυσικά αρνούνται κατηγορηματικά να σκοτώσουν. Φυσικά μιλάμε για τους Batman και Daredevil. Γνωρίστε τον Matt Wayne, έναν vigilante της νύχτας που ως παιδί τυφλώθηκε από κάποια τοξικά χημικά λίγο μετά αφότου ένας ένοπλος άντρας σκότωσε τους γονείς του. Χάνοντας την όρασή του, ανέπτυξε τις υπόλοιπες αισθήσεις του σε μεγάλο βαθμό, ενώ εκπαίδευσε και το μυαλό του σε επίπεδο detective. Έχοντας πάντα στο πλάι του τον butler της οικογένειας και πατρική φιγούρα Alfred Pennyworth, ο Ματ τα βράδια γίνεται ο φόβος και ο τρόμος των εγκληματιών. Εδώ το σχέδιο του Παύλου μιλάει από μόνο του. Φοβερός συνδυασμός του μαύρου και του κόκκινου σε μια tactical στολή που τιμά και τους δύο πηγαίους ήρωες. Η ζώνη με τα γκατζετάκια και το iconic Billy Club φυσικά δεν λείπουν από τα αξεσουάρ. Αυτός λοιπόν είναι ο αστικός θρύλος της Gotham City, ο Gargoyle. Πάμε σε πιο κοσμικές μεριές του σύμπαντος. Αντλώντας έμπνευση από τον White Lantern Kyle Rayner και τον Nova Richard Rider, ο Παύλος δημιούργησε τον Kyle Raider, έναν πρώην Green Nova που διθάσευσε όλες τις πολύχρωμες ενέργειες του συναισθηματικού φάσματος από τα άλλα τάγματα Nova για να πολεμήσει τους Nihil, μια στρατιά από άβουλα όντα που αφομοιώνουν κάθε μορφή ζωής. Το πανέμορφο design διαχειρός Παύλου εδώ βασίστηκε στη στολή του White Lantern που παίζει σε δύο τόνους του άσπρου, ένα πιο ματ και ένα πιο αστραφτερό, προσθέτοντας τις χρυσές λεπτομέρειες της στολής του Nova Prime. Εδώ πήρα το θάρρος και έπαιξα λίγο με την απόχρωση του άσπρου στο τόρσο που την προέκτηνα και στα πόδια, καθώς και με το χρώμα των μαλλιών και το σχήμα της μάσκας να θυμίζει λίγο παραπάνω του Rainer. Από τα εξέχοντα μέλη των δύο διαγαλαξιακών ειρηνευτικών σωμάτων της Marvel και της DC, γεννιέται ο White Nova.
Το μεταλλαγμένο σώμα του δίνει την ικανότητα να μεταβολήσει την κινητική ενέργεια από την ασύλληπτη ταχύτητα που μπορεί να αναπτύξει σε ρηπές από τα μάτια του. Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να ελέγχει τις ακτίνες του, γι' αυτό πρέπει να φορά ένα προστατευτικό visor στο πρόσωπό του. Νομίζω έχετε καταλάβει για ποια ένωση μιλάμε. Ο Cyclops και ο Flash γίνονται ένα και αυτό είναι φανερό από το σχεδιασμό του τελικού χαρακτήρα. Ο Παύλος πήγε για ένα πιο σύγχρονο, neo-90s θα λέγαμε σχέδιο, χωρίς κουκούλα, με ασύμμετρο μοτίβο στο visor, αστραπές και πιο μοντέρνες μπότες και γάντια. Εγώ πάνω στο αρχικό, γιατί ο Παύλος είναι ο καλλιτέχνης, εκεί πάνε τα εύσημα, μην ξεχνιόμαστε, έπαιξα σε ένα συνδυασμό κλασικού και μοντέρνου με ένα μοτίβο X που εκτείνεται σε όλο το σώμα, ενώ έβαλα κουκούλα και συμμετρική σχισμή στο visor. Είτε λοιπόν είστε fans των X-Men, είτε της Justice League, αυτός ο ήρωας είναι για σας. Ο Dynamo. Και κλείνουμε με το βασιλικό αίμα της παρέας. Η Diana Odinsdottir είναι η χαμένη κόρη του βασιλιά Όντιν, η οποία δεν θυμόταν τη ζωή της από την Asgard, καθώς μεγάλωσε από παιδί με τη μητέρα της Ιππολίτη στο νησί Θεμίσκυρα. Αφού φεύγει για να γνωρίσει τον κόσμο των ανθρώπων μαζί με τον Trevor Foster, γίνεται πράκτορα στη SHIELD, ενώ παράλληλα αναζητά τις ρίζες της και το δεσμό που την ενώνει με το μαγεμένο σφυρί Mjolnir. Όντας και οι δύο γόνοι θεών με βασιλικό αίμα, θέλοντας και οι δύο να υπερασπίσουν τη γη με βάση την πίστη και την ελπίδα τους για ό,τι καλό έχει να προσφέρει το ανθρώπινο γένος, και βασισμένοι στη δημιουργία τους από ήδη υπάρχουσες μυθολογίες και folklore, τη σκανδιναβική και την ελληνική, ο Thor και η Wonder Woman έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Έτσι κλείνουμε τη λίστα με μια ηρωίδα που φέρει κατά τη γνώμη μου τα καλύτερα χαρακτηριστικά των δύο μορφών της Marvel και της DC. Σε αυτό το σχέδιο δεν έχω πειράξει τίποτα, είναι όλο από τον Παύλο, με μόνη αλλαγή τα χρώματα της μίας εικόνας να παραπέμπουν πιο πολύ σε κλασική Viking, ενώ της άλλης εικόνας σε πιο αρχετυπική υπερηρωίδα. Με αστραπές και κεραυνούς έρχεται η Princess Thunder. Πώς σας φάνηκαν λοιπόν οι δικοί μας αμαλγαματικοί ήρωες? Σίγουρα εμείς το ευχαριστηθήκαμε πολύ στη σύλληψη και την απεικόνισή τους. Θέλω όμως και τη δική σας γνώμη κάτω στα σχόλια. Όπως πάντα θα σας παροτρύνω να κάνετε like στο βίντεο, να μας υποστηρίξετε με εγγραφή στο κανάλι και καμπανάκι για να μην χάνετε νέα βίντεο όταν ανεβαίνουν και να μας ακολουθήσετε στη σελίδα μας στο Facebook. Τα βίντεο ανεβαίνουν και στο monkeybros.gr. Επίσης στο κανάλι Nerd Pop μπορείτε να ακούτε βίντεο pop κουλτούρας με τη φωνή μου και μπορείτε να θαυμάσετε και να υποστηρίξετε το artwork του Παύλου Κιζηρίδη σε Facebook, Instagram και ArtStation. Υπάρχουν links στην περιγραφή. Να περνάτε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. The Heroic continues.